εταιρείες τεχνολογίας Nvidia και Microsoft αποκάλυψαν τη Δευτέρα ότι συνεργάζονται σε κάτι που ονομάζεται Megatron Turing Natural Language Generation Model. Οι δύο κολοσσοί ισχυρίζονται ότι έχουν δημιουργήσει το μεγαλύτερο και πιο ικανό μονολιθικό μοντέλο μετασχηματιστή γλώσσας που έχει εκπαιδευτεί μέχρι σήμερα. Για να κατανοήσουμε το μέγεθος αυτού του νέου μοντέλου, μπορούμε να το συγκρίνουμε με το περίφημο GPT-3 που έχει σήμερα 175 δισεκατομμύρια παραμέτρους. Συγκριτικά, το νέο μοντέλο MT-NLG εκτείνεται σε 105 επίπεδα και έχει τουλάχιστον 530 δισεκατομμύρια παραμέτρους. Το MT-NLG είναι ο διάδοχος των μοντέλων Turing NLG 17B και Megatron LM και μπορεί να επιδείξει ασύγκριτη ακρίβεια σε μια ποικιλία φυσικών γλωσσικών εργασιών όπως κατανόηση ανάγνωσης, κοινή λογική, πρόβλεψη ολοκλήρωσης, αποσαφήνιση λέξεων και φυσικά γλωσσικά συμπεράσματα. Η Nvidia και η Microsoft εκπαιδεύουν αυτό το τεράστιο μοντέλο Artificial Intelligence σε έναν υπερυπολογιστή που ονομάζεται Selene. Πρόκειται για ένα σύστημα που αποτελείται από 560 διακομιστές Nvidia DGX A100, καθένας από τους οποίους διαθέτει 8 GPU A100 εξοπλισμένες με 80 GB VRAM, συνδεδεμένες μέσω διεπαφών NVLink και NVSwitch. Είναι ενδιαφέρον ότι το Selene τροφοδοτείται επίσης από επεξεργαστές AMD EPYC 7742, ενώ η κατασκευή του κόστισε περίπου $85 εκατομμύρια. Η Microsoft λέει ότι το MT-NLG εκπαιδεύτηκε σε 15 σύνολα δεδομένων που περιείχαν πάνω από 339 δισεκατομμύρια μάρκες. Τα σύνολα δεδομένων ελήφθησαν από πηγές στην αγγλική γλώσσα, όπως ακαδημαϊκά περιοδικά, διαδικτυακές κοινότητες όπως η Wikipedia και η Stack Exchange, αποθετήρια κώδικα όπως το GitHub, ιστότοποι ειδήσεων και άλλα. Το μεγαλύτερο σύνολο δεδομένων ονομάζεται The Pi και περιέχει 835 GB. Ωστόσο το πρόβλημα που παραμένει άλυτο είναι αυτό της προκατάληψης. Αποδεικνύεται ότι ακόμα και όταν χρησιμοποιούνται όσο το δυνατόν περισσότερα και διαφορετικά δεδομένα από τον πραγματικό κόσμο, τα γιγάντια γλωσσικά μοντέλα αυξάνουν την προκατάληψη, τα στερεότυπα και κάθε είδους τοξικότητα κατά τη διάρκεια της εκπαιδευτικής διαδικασίας. Είναι γνωστό εδώ και χρόνια ότι τα μοντέλα Artificial Intelligence τείνουν να ενισχύουν τις προκαταλήψεις στα δεδομένα που τροφοδοτούνται σε αυτά. Αυτό συμβαίνει επειδή τα σύνολα δεδομένων έχουν συλλεχθεί από μια ποικιλία διαδικτυακών πηγών, όπου οι σεξιστικές, οι φιλετικές και οι θρησκευτικές προκαταλήψεις γίνονται ένα συνηθισμένο φαινόμενο. Η Nvidia και η Microsoft ανέφεραν ότι έχουν δεσμευτεί να αντιμετωπίσουν αυτό το ζήτημα και θα καταβάλουν κάθε δυνατή προσπάθεια για να υποστηρίξουν την έρευνα προς αυτή την κατεύθυνση. Ταυτόχρονα προειδοποιούν ότι οι οργανισμοί που θέλουν να χρησιμοποιήσουν το MT-NLG πρέπει να βεβαιωθούν ότι έχουν ληφθεί τα κατάλληλα μέτρα για το μετριασμό και την ελαχιστοποίηση πιθανών βλαβών στους χρήστες. Η Microsoft σημείωσε ότι κάθε χρήση τεχνητής νοημοσύνης θα πρέπει να ακολουθεί τις αρχές αξιοπιστίας και ασφάλειας που περιγράφονται στον οδηγό Responsible Artificial Intelligence.